Σκοπός της ασφάλισης είναι να μας προστατεύσει σε κάποια κακή στιγμή. Μια πρόωρη απώλεια της ζωής μπορεί να συμβεί σε όλους μας οποιαδήποτε στιγμή, ανεξάρτητα από την κατάσταση της υγείας μας. Είναι ένας υπαρκτός κίνδυνος. Τίποτα δεν μπορεί να αναπληρώσει έναν άνθρωπο που χάνεται. Ωστόσο, πέρα από το βάρος της απώλειας, προκύπτουν και σοβαρότατες οικονομικές συνέπειες για την οικογένεια. Αρκεί η κοινωνική ασφάλιση για να αντιμετωπιστούν αυτές οι δυσκολίες? Πώς θα μπορούσατε να εξασφαλίσετε τους δικούς σας ανθρώπους για μια τέτοια δύσκολη περίπτωση? Η ασφάλεια ζωής είναι ο πιο αποτελεσματικός και δοκιμασμένος τρόπος. Είναι μια πράξη αγάπης και ευθύνης. Τους δίνει τη δύναμη να συνεχίσουν, καλύπτοντας σημαντικές προσωπικές και οικογενειακές ανάγκες. Ποιο είναι το ποσό που θα εξασφαλίσει την οικογένειά σας? Πώς θα υπολογίσετε το κεφάλαιο ασφάλειας ζωής που χρειάζεστε? Αν, για παράδειγμα, η οικογένειά σας έχει ετήσια έξοδα διαβίωσης 20.000 ευρώ, υπόλοιπα δανείων 40.000 ευρώ και υπολογίζετε για το μέλλον των παιδιών 15.000 ευρώ, οι συνολικές ανάγκες φτάνουν τις 75.000 ευρώ. Αν έχουν δικά τους ετήσια εισοδήματα 15.000 ευρώ, για παράδειγμα από κάποιο μισθό, σύνταξη ή ενοίκια, και 10.000 ευρώ σε καταθέσεις, τότε έχουν διαθέσιμα κεφάλαια 25.000 ευρώ. Αφαιρώντας τα διαθέσιμα κεφάλαια από το σύνολο των δαπανών, βρίσκουμε το ενδεικτικό κεφάλαιο ασφάλειας ζωής. Πόσο όμως στοιχίζει μια ασφάλεια ζωής? Αν είστε 40 ετών, για ασφαλισμένο κεφάλαιο 50.000 ευρώ θα πληρώνατε 138 ευρώ το χρόνο, δηλαδή μόλις 11,5 ευρώ το μήνα. Με τόσο προσιτά ασφάλιστρα, η προστασία της οικογένειάς σας και του βιωτικού επίπεδου της είναι σίγουρα εφικτή. Επιλέξτε σωστά. Καθορίστε το κεφάλαιο που χρειάζονται οι άνθρωποι σας και το είδος της ασφάλειας που είναι κατάλληλη για τις δικές σας ανάγκες. Είναι σημαντικό επίσης να επιλέξετε τον ασφαλιστικό φορέα που θα σας καλύψει με αξιοπιστία και που θα βρίσκεται δίπλα σας όταν χρειαστεί. Μπείτε στο interamerican.gr, υπολογίστε τις δικές σας ανάγκες για ασφάλεια ζωής και δείτε πώς μπορείτε να τις καλύψετε.